Θα πούμε ότι κάνουμε κάποια προεργασία. Καλή σας μέρα. Σήμερα θα παρατηρήσουμε τους παράγοντες που επηρεάζουν την ταχύτητα αντίδρασης. Έτσι αυτοί οι παράγοντες: συγκέντρωση, πίεση για αέρια αντιδρόντα, θερμοκρασία, καταλύτες, ακτινοβολίες και επιφάνεια επαφής στερεού αντιδρόντος. Από αυτά λοιπόν εμείς θα μπορέσουμε να παρατηρήσουμε τους 4 παράγοντες. Για τις ακτινοβολίες το έχουμε περιγράψει στο μάθημα, και για την τρύπα του όζοντος και για την αναλογόνωση ατανίων. Για την πίεση δυστυχώς δεν υπάρχει η απαραίτητη τεχνική υποδομή εδώ πέρα για να δούμε τέτοιο πείραμα. Έτσι, θα ξεκινήσουμε από την επίδραση της θερμοκρασίας. Όπως είδατε πριν, έχω βάλει από το ίδιο διάλειμμα υδροχλωρικού οξέως σε δοκιμαστικό σωλήνα. Αυτό εδώ πέρα το είχα στο Μπεν Μαρί, υδατόλουτρο λέγεται, θερμό υδατόλουτρο, και θα προσθέσω ψευδάργυρο, η αντίδραση φαίνεται εκεί πέρα, και θέλω να παρατηρήσετε αν θα πραγματοποιηθεί με την ίδια ταχύτητα, δηλαδή θα μπορούσαμε να προσαρμόσουμε ένα μπαλονάκι μετά για να δούμε πόσο πιο γρήγορα φουσκώνει. Αλλά αν βάλω το μπαλονάκι δεν θα δούμε το πρωτούν αέριο. Θυμίζω, αντίδραση απλής αντικατάστασης, ο ψευδάργυρος είναι μέταλλο δραστικότερο του υδρογόνου, άρα λαμβάνει χώρα. Αντίδραση απλής αντικατάστασης, αντικαθιστά το υδρογόνο, παράγεται χλωρούχος ψευδάργυρος και εκλείεται αέριο υδρογόνο. Όμως θα διαπιστώσουμε και ποιο είναι το υδρογόνο. Εδώ είναι το θερμό. Κοιτάξτε πόσο πιο έντονη είναι η αντίδραση εδώ πέρα. Δέσποινα, σήκω λίγο πάνω. Θέλω να με βοηθήσεις. Κράτησε το λίγο αυτό εδώ πέρα για να εγκλωβίσουμε το υδρογόνο. Ευχαριστώ. Να δούμε και το πρωτούν αέριο. Εκλείεται αέριο. Πώς μπορούμε να καταλάβουμε ότι είναι υδρογόνο? Ευχαριστώ. Αυτός είναι ο χαρακτηριστικός υπόκοφος θόρυβος της καύσης του υδρογόνου, που λέγεται κροτούν αέριο. Δείτε παιδιά πόσο πιο έντονη είναι η αντίδραση, γιατί ποια είναι η διαφορετική κατάσταση των δύο δοκιμαστικών σωληνών? Έλα, δεν φοβόμαστε, Δημήτρη. Τι διαφορετικό έχουν αυτοί οι δύο σωλήνες? Διαφορετική θερμοκρασία. Και πού ήταν η μεγαλύτερη ταχύτητα, Αναστάση? Σε αυτό είναι τη μεγαλύτερη θερμοκρασία. Άρα καταλαβαίνουμε πώς επιδράει η θερμοκρασία. Να το πάμε ένα βήμα παρακάτω, παιδιά. Πώς η θερμοκρασία μπορεί και αυξάνει την ταχύτητα αντίδρασης? Έλα. 10 βαθμοί Κελσίου. Πώς, με ποιο τρόπο? Μεγαλώνουν ο αριθμός των αποτελεσματικών συγκρούσεων. Σωστά. Και ο βαθύτερο αίτιο, Χρήστο? Αυξάνει τη μέση κινητική ταχύτητα. Κινητική ενέργεια. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι δεδομένο το ενεργειακό βουνό, η ενέργεια ενεργοποίησης, αυξάνεται η μέση κινητική ενέργεια των αντιδρόντων. Περισσότερα αντιδρόντα μπορούν στη μονάδα του χρόνου να υπερπηδήσουν αυτό το ενεργειακό βουνό. Ξεχάστηκα. Παιδιά, τώρα λογικά δεν. Αλλά ακούσατε τον χαρακτηριστικό ήχο, Δεύτερος παράγοντας, ποιον? Ακούω. Καταλήτη. Αφήνουμε για λίγο το υδροχλωρικό οξύ. Σας εξήγησα πριν για εδώ. Αυτό είναι πυκνό διάλειμμα υπεροξιδίου. Το φυλάμε στο ψυγείο για ένα πολύ απλό λόγο, για να μειώνουμε την διαφυγή του αερίου, γιατί αυτό εξαερώνεται. Θα το κρατήσω εγώ εδώ πέρα. Είναι σε χαμηλή θερμοκρασία, γιατί το έβγαλα από το ψυγείο. Βλέπετε ότι ανοίγουμε, πρέπει να το κλείνουμε πάρα αυτά.
Αν προσπαθήσετε να δείτε, θα δείτε κάτι σαν φυσαλίδες. Η αντίδραση που λαμβάνει η χώρα είναι η αντίδραση διάσπασης του υπεροξιδίου. Αυτό είναι διάλειμμα, έτσι. Για να μην έχουμε πλασματικούς συντελεστές, διασπάται σε νερό και οξυγόνο. Αυτή η αντίδραση, παιδιά, καταλύεται από πάρα πολλούς καταλύτες και ένας από τους καταλύτες είναι ο πυρολουσίτης. Πυρολουσίτης είναι το οξύδιο του μαγανίου 4. Ή διοξίδιο του μαγανίου. Θυμάστε, οι καταλύτες χρησιμοποιούνται σε πολύ μικρή ποσότητα. Εδώ πάλι θα το χρειαστούμε αυτό. Ποιος θα έρθει να με βοηθήσει? Έλα, Αναστάση. Επειδή σε προηγούμενα χρόνια είχα να γίνει ατύχημα, πρόσεξε, δεν πιέζεις. Αν πιέσεις, σπάει η λαβίδα. Χαλάει η λαβίδα και φεύγει. Κράτα το έτσι. Εδώ. Όχι, από τη λαβίδα. Από εδώ. Ναι. Ωραία. Παιδιά, πώς φαίνεται εδώ πέρα η διάσπαση? Επειδή είχαμε χαμηλή θερμοκρασία, βλέπετε ότι λαμβάνει η χώρα πολύ αργά. Ο πυρολουσίτης, για να τον δείτε, μία μαύρη σκόνη, περιέχει το μαγκάνιο σε οξυδοτική βαθμίδα συν 4, μαγκάνιο στοιχείο μετάπτωσης, καταλαβαίνετε γιατί έχει καταλυτικές ιδιότητες. Θυμηθείτε και την αντίδραση αυτοκατάλυσης που είναι το εφτασθενές μαγκάνιο στο υπερμαγκανικό, στην οξύδωση του οξαλικού. Εδώ πέρα, και λίγο ψηλά για να το βλέπουνε, χρειάζεται μικρή ποσότητα. Δείτε, παιδιά, αυξάνει πλέον η ταχύτητα, άσε μου το λίγο, να πάει σχεδόν σε όλη τη μάζα του διαλύματος και κοιτάξτε τώρα, δεν πρέπει να το πείτε με πολύ μεγάλη ταχύτητα η διάσταση του υπεροξιδίου. Ποιος είναι ο λόγος που αυξάνει η ταχύτητα? Δημιουργείται διαφορετικός μηχανισμός για την πραγματοποίηση της αντίδρασης. Πάρα πολύ ωραία. Ο παράγοντας. Ποιον παράγοντα τώρα δείξαμε? Το καταλύτη. Καταλύτες. Η προσθήκη του καταλύτη, και είδατε σε πολύ μικρή ποσότητα. Πώς θα διαπιστώσουμε ότι είναι οξυγόνο? Ελπίζω να μου πετύχει. Το βλέπετε που ανάβει. Γιατί ανάβει εκεί μέσα? Εδώ πέρα είναι πάρα πολύ πλούσιο σε οξυγόνο και ανάβει η θριαλίδα. Απορίες και γι' αυτό? Ευχαριστούμε, Αναστάση. Επόμενο παράγοντα, πείτε μου. Επιφάνεια επαφής. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάλι το ίδιο διάλειμμα υδροχλωρικού οξέως. Ελάτε να δούμε και κάτι άλλο. Τι είναι αυτά, δεσπινά? Δεν είναι ζεστά? Εξώθερμα φαινόμενα. Αυξήθηκε η θερμοκρασία στα διαλύματα αυτά? Εξώθερμα φαινόμενα. Το βλέπουμε? Και αυτό, αλλά όχι τόσο πολύ.
ίδιο διάλειμμα υδροχλωρικού οξέως, θα μπορούσαμε να λειτουργήσουμε με απόλυτη ακρίβεια, δηλαδή να πιάσω στο ίδιο διάλειμμα, να μετρήσω ίδιο όγκο. Εδώ τώρα, επειδή έχω την βάση αυτή τη μεταλλική, βλέπετε ότι έχω βάλει ίδιες ποσότητες, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω ογκομετρικό κύλινδρο. Ποιο όργανο είναι ο ογκομετρικός κύλινδρος? Με χαραγή, έτσι ώστε να μπορώ να μετράω ακριβώς την ποσότητα του υγρού που χρησιμοποιώ. Αλλά ο στόχος μου είναι περισσότερο ποιοτικός, να καταλάβετε ποιοτικά τα φαινόμενα. Έτσι, η ίδια ποσότητα, ίδιου διαλύματος υδροχλωρικού οξέως, μονάχα που τώρα κομμάτι ψευδαργύρου, εδώ έχω μεταλλικό ψευδάργυρο σε ρινίσματα και μεταλλικό ψευδάργυρο σε σκόνη. Πού διαφέρουν αυτές οι τρεις περιπτώσεις ψευδαργύρου? Μα στην επιφάνεια επαφής. Ζωή, θα αρχίσεις να βοηθήσεις? Μπορείτε, Ζωή, εσύ καταλαβαίνεις τώρα τη διαφορά, έτσι. Θα το περάσω μετά να δείτε τη διαφορά ρινίσματος από σκόνη ψευδαργύρου. Μη μας φεύγει. Προσθέτω στο ένα το κομμάτι, βάλε στο μεσαίο εσύ. Πολύ ωραία. Για δείτε, προχωρούν με την ίδια ταχύτητα, παιδιά, τα φαινόμενα. Πού υπάρχει μεγαλύτερη ταχύτητα? Στη σκόνη. Θα σηκωθεί άλλος ένας? Εδώ πέρα. Δέσποινα, σήκω λίγο. Να συγκεντρώσουμε το υδρογόνο να δούμε, γιατί στο πρώτο με τίποτα, κράτα αυτό. Θέλω άλλον έναν. Άλλον έναν. Εσείς. Έλα, Θεμή. Ποιο παράγοντα παρατηρήσαμε τώρα? Στερεού αντιδρόντους, όλοι μαζί θα το λέμε. Καλά, για το πρώτο δεν το συζητώ. Για να δούμε το δεύτερο. Τίποτα. Για να δούμε το τρίτο. Μπα, ούτε και εδώ. Βλέπετε, πρέπει να υπάρχει σχετικά καλή ποσότητα. Κατανοητό και αυτή η περίπτωση. Και ποια μας έμεινε, Μιχαέλα? Ποιος παράγοντας? Η συγκέντρωση. Παιδιά, νομίζω ότι είναι εμφανής η διαφορά. Θα σας δείξω λίγο για τα ρινίσματα. Δείτε το ρυθμό των φυσαλίδων. Εδώ πέρα έχει καταβυθιστεί ο ψευδάργυρος, όπου βλέπετε. Δείτε, παιδιά, και τα φαινόμενα κάτω-κάτω. Στην επιφάνεια του τεμαχίου υπάρχουν φυσαλίδες, αλλά τα βλέπετε είναι πολύ αργά. Δείτε εδώ πόσο πιο έντονο είναι. Εδώ κάτω-κάτω δείτε την αναταραχή. Εδώ σκεφτείτε ότι έβαλα μεγαλύτερη ποσότητα και κοντεύει να αντιδράσει πλήρως. Εδώ, για να καταλάβετε, πραγματικά είναι διαυγές στο διάλειμμα και φαίνονται οι φυσαλίδες από το αέριο υδρογόνο που εκλείεται. Παιδιά, λέω να μην το σταματήσουμε. Εντάξει. Δεσμεύομαι να σας αφήσω νωρίτερα πριν χτυπήσει το κουδούνι για το άλλο. Και
Πάμε λοιπόν. Για να γίνει πλήρως αντιληπτό, θα φτιάξω 3 διαλύματα. Αυτό εδώ πέρα, παιδιά, είναι, πιστέψτε με, αρκετά πυκνό διάλειμμα υδροχλωρικού οξέως. Εμπειρικά ξέρετε πώς το λέμε το διάλειμμα υδροχλωρικού οξέως? Σπίρτο του άλατος. Πολλοί νομίζουν ότι είναι του aquaforte. Το aquaforte είναι το πυκνό νητρικό οξύ. Υπάρχουν όλα εκεί μέσα και για να γίνει η παρατήρηση νητρικού οξέως, επειδή είστε η κατεύθυνσή μου, πρέπει να τα ξέρετε αυτά. Αν δείτε τέτοια κατάσταση, βλέπετε, παιδιά, τις ακτίδες. Αυτό εδώ πέρα είναι 10μ, νητρικό οξύ 10μ. Επειδή έχουν την τάση να εξαερώνονται, αμέσως στερεοποιείται, αποτίθεται και δημιουργούνται αυτοί οι υπέροχοι οπτικά κρίσταλλοι νητρικού οξέως. Είναι κάποια από τα εμπειρικά δεδομένα που χρησιμοποιεί κάποιος για να μπορεί να καταλάβει τι περιέχει ένα διάλειμμα. Για να σας δώσω να καταλάβετε, καλά φυλασσόμενο διάλειμμα νητρικού οξέως. Δείτε πως το έχω. Να σας δείξω λίγο και τα... Δεν ξέρω αν μπορείτε να καταλάβετε τη διαφορά ρινίσματος και σκόνης. Καταλαβαίνεις, Δεσποινά? Είναι λεπτό ρευστό πολύ, είναι σκόνη, πούδρα. Τα ρινίσματα είναι πιο χοντρά τεμάχια, πιο χοντρή κόκκι, άρα προσοχή, μην τα μπερδέψετε, μικρότερη επιφάνεια. Καταλαβαίνεις? Ίσα. Θα βάλουμε το πυκνό διάλειμμα για να σας δώσω να καταλάβετε. Αυτό εδώ, παιδιά, το φτιάξα προχθές. Πόσα μη δεν είναι, γιατί το έκανα εμπειρικά, με το μάτι δηλαδή αρέωσα. Βλέπετε και το χρώμα, το καταλαβαίνετε διαφορετικό. Εδώ είναι πολύ πυκνό διάλειμμα. Δηλαδή εδώ υπολογίζω να είναι πάνω από 5 μη, γιατί η αρέωση δεν ήταν ούτε καν στο μισό. Εδώ θα βάλω λιγότερη ποσότητα και θα το αραιώσω και εδώ θα βάλω ακόμα λιγότερη ποσότητα, το βλέπετε, έτσι. Και πάμε τώρα για την αραίωσή μας. Όχι απιονισμένο, γράφω βέβαια εγώ απιονισμένο, είναι αντισταγμένο. Αυτό είναι αφιγραντήρα μου. Αν αυτό είναι σε, υπολογίζουμε αυτό είναι περίπου σε δεύτερα και αυτό είναι σε τρίτα. Άρα, καθώς πηγαίνουμε προς τα αριστερά, η συγκέντρωση μειώνεται. Και για ελάτε τώρα να δούμε θα παρατηρήσουμε πάλι το κροτούν αέριο. Βλέπετε, παιδιά, πόσο έντονο είναι το φαινόμενο αμέσως. Κοιτάξτε πόσο πιο έντονο είναι το φαινόμενο.
Βλέπετε, πρέπει να μαζευτεί αρκετή ποσότητα. Αυτό, παιδιά, δεν το ξανακάνω, δεν μας πέτυχε. Εδώ έπεσε πολύ μικρή ποσότητα. Θα το ξανακάνω το πυρό. Είναι από ειδικό υλικό, αλλά βλέπετε, πάντα μπορεί να διορροπεί. Πάντα συμβαίνουν απρόοπτα. Σε δεύτερα, σε τρίτα. Εδώ είναι το αραιότερο διάλειμμα. Σε τρίτα. Σε δεύτερα, βλέπετε, παιδιά, και στο πρώτο πάλι θα έχουμε. Νομίζω ότι είναι εμφανής πλέον η διαφορά. Ακόμη και με το δεύτερο θα πετύχουμε πρωτούν αέριο. Εδώ γιατί λέτε δεν έχουμε φαινόμενα, είναι τόσο πυκνό το διάλειμμα που με το έλα Αναστασία. Άλλο θα έλεγα. Για την ταχύτητα ότι έγινε πολύ γρήγορα η αντίδραση. Εδώ, παιδιά, είναι τόσο έντονη η αντίδραση που αμέσως παράγεται το αέριο υδρογόνο πολύ έντονα και παρασύρει προς τα πάνω το ψευδάριο και δεν έχουμε αντίδραση περαιτέρω. Τώρα αυτό. Βλέπετε, παρασύρει τον ψευδάργυρο προς το πάνω. Αυτά έχω να σας δείξω. Σας ευχαριστώ πολύ.